μαραθώνιο Γούλου που έρχεται, ένα ευρώ από κάτω στο μετροκίνδυνο δίστηκε η φωτό του κόσμου, το παράκτημα Γούλου. Ο κατώτερο όριο του μετοχών στους αγώνες έχει ο αριθμό 2.000 δρομέων. Αυτό σημαίνει ότι αν οι δρομείς είναι λιγότεροι, θα δοθούν στη φωτό οπωσδήποτε 2.000 ευρώ. Αν είναι περισσότεροι, θα δοθεί και το επιπλέον ποσό. Στον αγώνα αυτό θα φιλοξενήσουμε με τη βοήθεια του ΔΟΕΠΑΠ του ΜΕΘΕ και την αποστολή του αδελφοποιημένου με τον Σύλλογο Δρομέων Πόλου Σωματείου από την Κύπρο, Γεύση Λεμεσού. Ο Σύλλογος Δρομέων Πόλου ετοιμάζει 4 νέους αγώνες για το προσεγγίζει διάστημα, οι οποίοι θα ανακοινωθούν όταν οριστικοποιηθούν. Μονιμοποιούμε επίσης ότι οι ομαδικές αποστολές θα γίνονται με λεωφορείο και ήδη οριστικοποιήσαμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα μεταβούμε τον Φεβρουάριο και τον Μάρτιο στους αγώνες της Περιάδας, της Κατερίνης και του Τρικάλου. Κλείσαμε όλες τις διαδικασίες και αναμένουμε την διοικητική έκθεση ώστε τα γραφεία του Συλλόγου να μεταφερθούν στο σύγχρονο χώρο στις εγκαταστάσεις του καθυστερητού σταδίου. Προχωράμε την τροποποίηση του καταστατικού του Συλλόγου και την εναρμόνισή του με τις απαιτήσεις της νομοθεσίας. Ξεκινήσαμε τον προγραμματισμό για τον αυτοκινητικό παραγωγό Αθήνα από τώρα και κλείσαμε συμφωνία για διαμονή σε πολυτελές ξενοδοχείο κοντά στο Καλλιμάρμαρο, προβλέποντας late check-out και να δοθεί το πρωινό πολύ νωρίς. Εκ μέρους του νέου μουσείου ευχαριστούμε το απερχόμενο Διοικητικό Συμβούλιο, καθώς και όλους όσους λειτουργήσαν το Σύλλογο από την ίδρυσή του, βάζοντας το δικό τους λιδαράκι και έφτασαν το Σύλλογο στο τωρινό σημείο. Ευχαριστούμε όλους εσάς, τα μέλη που με τη συμμετοχή σας τα κοινά βοηθάτε να λαμβάνονται πλέον σωστές αποφάσεις για κάθε ζήτημα. Αποφασίστηκε ομόφωνα από τη Γενική Συνέλευση η αλλαγή του ονόματος στο Σύλλογο Δρομέων Πόλου. Είμαστε βεβαίως ανοιχτοί σε κάθε πρόταση και σε κάθε κριτική και σας ζητάμε να μας τις καταθέτετε ανά πάσα στιγμή. Με την ευκαιρία σας αναφέρουμε, τελειώνοντας, ότι τη Δευτέρα 4 Φεβρουαρίου, 7 το απόγευμα, θα γίνει στο Παρθεσσαλικό τη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου και σας καλούμε να έρθετε για να αποφασίσετε για όσα αφορούν το Σύλλογο. Εκτός των άλλων, θα εγκριθεί να στείλουμε στο Πρωτοδικείο το νέο καταστατικό, το οποίο θα αναρτήσουμε στο διαδίκτυο μια εβδομάδα πριν, ώστε να ξέρετε όλοι τι ψηφίζετε. Ευχαριστώ πολύ. Όχι ως σύλλογος, όχι ως μέλος του Συλλόγου, αλλά ως κόστος χοντρώνης. Θέλω να τονίσω ότι ποτέ δεν πήγαμε ενάντια σε πρόσωπα. Εμείς εναντιωθήκαμε σε πρακτικές και σε νοοτροπίες που πιστεύαμε ότι κρατούσαν το Σύλλογο πίσω. Από αυτή την άποψη θέλω να πω ότι υπάρχουν πολλοί που κάποιοι από τους παλιούς δεν μας τίμησαν την παρουσία τους, παρότι αποφασίσαμε να τους τιμήσουμε. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι η πορεία μας θα δείξει ότι πραγματικά είμαστε πέραν και πάνω από πρόσωπα. Θέλουμε να ζητήσουμε την αρρωγή όλων για να πάει ο Σύλλογος μπροστά και θέλουμε όλοι να είστε πάντα παρόντες. Ευχαριστούμε πολύ και να περάσετε πολύ καλά. Στο βήμα, στο 2018 συνέχισε ακόμη πιο εντυπωσιακά τη δυναμική πορεία και αναδείχθηκε νικητής σε περισσότερους από 10 αγώνες τόσο ασφάλιτου όσο και βουνού, ενώ βελτίωσε τα δομικά του ρεκόρ. Σημαντικότερη διάθεση η νίκη του στο Πανελλήνιο μόνο 50 χιλιόμετρων στην Ψάφρα Μεγάρων, αγώνες που έγινε μάλιστα κοντά στην κόντρα στη στοιχεία της φύσης, με καταιγίδα και ποθό. Στον Μαραθώνιο Βόλου για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά προσέφερε τις ελληνικές υπηρεσίες του και ως λεγμένο βοήθησε τους δρομείς που επιβίωξαν με 20 γράφια του 1.30. Η κυρία Μάρθα Ξηροφόρτη να έρθει κοντά μας. Νικήτρια στον ιστορικότερο και αρχαιότερο αγώνα βούνου της Κόρωνα, στον 32ο Ριβατικό Μαραθώνιο Ολύμπου, νικήτρια στο Olympic Race 2018,
δεύτερη στο Ultra Rail Pillion 58 χιλιόμετρων, έκανε εκπληκτικές εμφανίσεις το προηγούμενο έτος, πριν το 2019, θέτει ακόμη πιο ψηλούς και δύσκολους στόχους. Ο κύριος Αχιλλέας Καλαμάκης, με εντυπωσιακές επιδόσεις όπως κάτω από 41 λεπτά τα 10 χιλιόμετρα και 1,35 μαραθώνιο και έδειξε μια ώρα και 35 μαραθώνιο και έδειξε σε πάρα πολλούς αγώνες, ανάμεσα στους οποίους και τον μαραθώνιο Βόλου. Τον Αύγουστο κατά την προετοιμασία για τον αυθεντικό μαραθώνιο ατύχησε δεχόμενη επίθεση Αγέλη Σκύλο, αλλά ένα μήνα μετά επανήλθε Δημήτρη και συνέχισε τις κλαδευτικές της εμφανίσεις. Θα έρθει κοντά μας ο κύριος Γιώργος Καλατζής, η Κατερίνα Καρατζιά, ο Απόστολος Κουτσουβές, Γιάννης Παπαλεξάνδρου, Άγγελος Φιλίππος, Έλιος Κουσκουλίδας, Γιάννης Κάλφος. Μαραθώνιο Σκιάχου, μετέχοντα σε πάρα πολλούς αγώνες ασφάλτου και βουνού. Μπράβο, Στέργιο.
καθρεφτάκι σου βάλω. Φωναλό. Που είναι τα χρόνια, ωραία χρόνια. Κυρίες λούδια, στους καρδιά. Που είναι για τα χρόνια, άμα κάτω. Άμα ας δεν σκάρει, στην παγωνιά. Κοντά μας βρίσκεται η κυρία Κολουμπίνη Δωροθέα, η κυρία της Θεσσαλίας. Καλούμε να προσωρίσετε την κυρία στην αρχή της. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία, με πολύ τρέξιμο, υγιές, δημιουργικό, να χαίρεστε ό,τι αγαπάτε. Η δρομή της υγείας νομίζω ότι είναι θεσμός πια για την περιοχή μας. Επιτελείται ένα πολύ σημαντικό έργο και πάνω απ' όλα μοιείται όλους μας στις αρχές του αθλητισμού και της συνοχής. Γιατί το γεγονός ότι συγκεντρώνεστε όλοι μαζί για να δράσετε αθλητικές αλλά και ακόμα και για ψυχαγωγικές καταδεικνύει την ενότητα που σας διέπει. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας είναι πάντα στο πλευρό σας, στις διοργανώσεις, να διαθέτουμε υπηκότητα για να στηρίζουμε τις δικές σας δράσεις και δύο αυτές που έχουν φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Να είστε όλοι καλά, να χαίρεστε ό,τι αγαπάτε και να απολαμβάνετε αυτό που κάνετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Oh,
ψωμί να δω. Σήκωσε σπουδά, συνηθίζα αυτός, συνηθίζα αυτός, συνηθίζα αυτός. Σ' αγαπώ πολύ, το μόνο θα πει, όποιος αγαπά, δεν θα γίνει εμείς. Από το μαζί, από το χωριστά, αντίχριστά, αντίχριστά. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Thank you.
Thank you.
Bye.